Την 77η επέτειο από την ίδρυσή της γιορτάζει σήμερα η Ομόνοια, η οποία στη διάρκεια αυτών των ετών εξελίχθηκε και καθιερώθηκε ως ένας από τους πλέον ιστορικούς και μεγάλους συλλόγους του κυπριακού αθλητισμού. Εκείνη τη μέρα στις 4 Ιουνίου του 1948 δεν αποφάσισαν την ίδρυση ενός ακόμα σωματείου. Γνώριζαν πως η Ομόνοια θα αποτελούσε το φάρο της ελπίδας, την έμπνευση και το κίνητρο χιλιάδων ανθρώπων. Το προπύργιο της μάχης για το τίμιο παιχνίδι αναφέρεται σε ανακοίνωση και μήνυμα του Προέδρου Παπασταύρου. Στο ΑΠΟΕΛ, εν αναμονή της αυριανής επιστροφής του Προέδρου Πετρίδη από τη Βραζιλία, ορατό το ενδεχόμενο μιας ακόμη αποχώρησης μετά τον Σούσιτς. Ο λόγος για τον Πέτροβιτς, που δεν απάντησε στην πρόταση ανανέωσης των γαλαζοκεντρίνων, καθώς πρόκειται ενδιαφέρον απόκτησής του από την Παρτίζαν. Μετά του Σουλουσέρο και Γκράιτς, η Ένωση Νεοπραλιμνίου προχώρησε και στην ανανέωση του συμβολαίου με τον Ένσον Ντασίλβα. Ο Ολυμπιακός Λευκοσίας ανακοίνωσε την καταρχήν συμφωνία με τον 24χρονο Ελλαδί τερματοφύλακα Χρήστο Ταλιχμανίδη. Ο Χρήστος Ταλιχμανίδης προέρχεται από τα τμήματα υποδομής του ΠΑΟΚ. Πέρσι αγωνιζόταν δανεικός στο Μακεδονικό, πραγματοποιώντας εξαιρετικές εμφανίσεις. Στην Ιταλική ευθεία ήρθε η προετοιμασία της Εθνικής Κύπρου εν ώψη των αναμετρήσεων με Βουλγαρία την Παρασκευή στις 6 Ιουνίου, ενώ την Τρίτη στις 10 θα αγωνιστεί στο Βουκουρέστι με τη Ρουμανία για την τέταρτη αγωνιστική του 8ου προκριματικού μήλου των προκριματικών του Μουντιάλ του 2026. Και οι δύο αγώνες θα μεταδοθούν από το ΡΙΚ. Αυτά, Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και τον Κωνσταντίνο του Ρουμανί που ήταν στη ρύθμιση του ήχου. Ακολουθεί ο Αντώνιο Τοφιά δυνατά στα ηχεία. Ακούσματα πάρα πολύ δυνατά. Μουσικές διαδρομές όπως μόνο ο Αντώνιο Τοφιά ξέρει να σας πάρει. Κάτι έχει πει ο Γιώργος. Τα καλύτερα έχει πει βέβαια. Εντάξει. Αντώνης Τοφιάς λοιπόν λίγο μετά τις 6 δυνατά στα ηχεία. Εμείς θα τα ξαναπούμε αύριο, θα πλουσιάζω.